αυτή την περίοδο έχουμε ξεκινήσει τις προηγούμενες μέρες και καταδαφίζουμε κάποια κτίρια στην περιοχή Γυρογιάλη, στο λιμανάκι του Πλατανιά. Είναι ορισμένα κτίρια τα οποία ήταν και εντός αγιαλίτιδας ζώνης. Πέρα από αυτό όμως, είχαμε και πρωτόκολλα τιμωροποίησης από την Υπηρεσία Δόμησης Χανίων. Ένα κτίριο ήταν αυτό το οποίο φιλοξενούσε ένα διόρροφο το ναυτικό όμιλο Πλατανιά, το οποίο το καταδαφίσαμε τις προηγούμενες μέρες, ήταν και εντός του Αγιαλού. Τώρα καταδαφίζουμε τα αποδυτήρια του γηπέδου του Πλατανιά, ένα γήπεδο το οποίο το μισό γήπεδο ήταν εντός Αγιαλού και εδώ είναι το ιδιαίτερο. Το ελληνικό δημόσιο πριν 40 χρόνια είχε χρηματοδοτήσει να γίνει το γήπεδο μέσα στον Αγιαλό. Μετά μας έβαλε πρόστιμο γιατί υπήρχε γήπεδο στον Αγιαλό και τώρα μας επέβαλε έξοδα για να καταδαφίσουμε το γήπεδο που είναι εντός του Αγιαλού. Έτσι λοιπόν έχουμε απελευθερώσει το μισό γήπεδο. Καταδαφίσαμε τα αποδυτήρια και καταδαφίσαμε και ένα παλιό κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος που άνοιγε στο Δήμο. Δημιουργούμε μια μεγάλη έκταση ελεύθερη. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο Πλατανιάς είναι μια περιοχή με έντονη οικιστική πύκνωση. Εκεί παράλληλα έχουμε ήδη δημοπρατήσει το κυρίως έργο. Είναι ένα έργο προϋπολογισμένο 1.100.000 ευρώ, όπου θα δημιουργήσουμε μια καινούργια παιδική χαρά, ένα χώρο με όργανα υπαίθριας γυμναστικής, ένα μικρό χώρο συνάθρησης σαν υπαίθριο θέατρο, ένα γήπεδο 5x5. Ανακατασκευάζουμε όλο το δρόμο που συνδέει την παλιά Εθνική Οδό και πάει βόρεια προς το σημείο στο οποίο μιλάμε ότι γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή η ανάπλαση στο λιμανάκι του Πλατανιά, έτσι ώστε να πεζοδρομηθεί αυτή η διαδρομή και να είναι ασφαλής και για τα παιδιά και για τους συμπολίτες μας που θα δημιουργηθούν, φυσικά και για τους επισκέπτες που έχουμε 6 μήνες τουρισμό στην περιοχή. Έτσι είναι στην ουσία ο πρώτος μεγάλος χώρος δημόσιος που δημιουργούμε και ελεύθερα προσβάσιμος για μικρούς και μεγάλους. Η κατεδάφιση που έχουμε ξεκινήσει, και αν θέλω να σας θυμίσω, και πέρυσι πριν 10 μήνες περίπου, κατεδάφισαμε πάλι στην παραλία του Πλατανιά κάτι ακίνητα τα οποία ήταν επικίνδυνα και είχαν υποσκαφεί από τους σχηματισμούς και ήταν και εντός Αγιαλού και τα είχαμε απομακρύνει και αυτά τότε. Παρότι τυπικά δεν είναι αρμοδιότητά μας, όπως ξέρετε, αλλά πήραμε την πρωτοβουλία για να διασφαλίσουμε την ασφάλεια των κατοίκων και των περιοίκων και των επισκεπτών της περιοχής. Σε ό,τι αφορά τις κατεδαφίσεις και την απομάκρυνση των υλικών, εκτιμώ ότι στο επόμενο 15 μέρο θα έχουν ολοκληρωθεί, όπου το ίδιο διάστημα θα έχει ολοκληρωθεί και ο έλεγχος των προσφορών που έχουμε του ανοιχτού διαγωνισμού για να πάμε στην υπογραφή της σήμασης, έτσι ώστε μέσα στον Απρίλιο να αρχίσει να ανακατασκευάζεται ο χώρος, ειδικά οι οπλούσες αρχικές δραστηριότητες που είναι η διαμόρφωση του χώρου. Τα υπόλοιπα που θα είναι επιτοπλίστων προμήθειας μπορεί να γίνουν από το Μάιο και μετά.